Πρέλεβιτς και ο Λιπηρίδης επάνω του. Κουτούρης στον Φασούλα. Κόρφας. Θα βρει τον Μπάρλο, ο οποίος θα καρφώσει την μπάλα στο καλάθι του Άρη. Και 12-9. 14 λεπτά και 31 δευτερόλεπτα για να λήξει το πρώτο ημίχρονο. Σέλερ με τον Μπάρλο. Θα πετύχει 2 πόντους, θαυμάσια η ενέργεια του Σέλερ. Και 11-12, ξανά στον ένα πόντο η διαφορά. Πρέλεβιτς με αντίπαλο τον Σέλερς. Τώρα βγήκε ο Μισούνο. Ο Άρης παίζει ένα men to men με αλλοκάλυψη, δηλαδή οι παίκτες αλλάζουν τα μαρκαρίσματα. Φασούλας. Το rebound ο Γιαννάκης. Πρώτη πάσα στον Γκάλι. Και φάουλ του Μπουντούρη πάνω στον Νικογκάλι. Ξαναβλέπουμε το καθαρό φάουλ του Μπουντούρη πάνω στον Νικογκάλι. Στις τάσεις του Σταύρου Δουβή σε Γκάλι και Μπουντούρη. Για κάποια μικροσπροξήματα πριν η μπάλα επανέλθει στον αγωνιστικό χώρο. Σέλερ στο Γιαννάκη και Γκάλις με τον Μπουντούρη. Γκάλις που πλησιάζει. Σέλερς. Λιπηρίδης πήρε το rebound. Κουτάρι άστοχα αλλά πήρε φάουλα από τον Μπάρλου. Λιπηρίδης με το εντυπωσιακό του άλμα που κερδίζει αρκετές φορές από τον Καρυμπάου. Θα δούμε τη φάση. Το σούτ το άστοχο του Λιπηρίδη. Και εδώ το φάουλ του Μπάρλου με το χέρι του στο που χτύπησε το κεφάλι του Λιπηρίδη. Κάλης με τον Μπουντούρη. Νέο φάουλ που καταλογίζει ο Αντώνης Μάνος πάνω στον νεαρό. Σίγουρα δύσκολος ο ρόλος του Μπουντούρη. Συμπληρώσε 3 φάουλ. Πάω που έχει φτάσει τα 7 φάουλ, ο Άρης έχει 3. Δικαίωμα για μία σημεία βολές στον Νικογκάλι. Σέλερ, συγγνώμη, ο Μπάρλου το rebound. Αφήσει στον Κόρφα. Κόρφας με το Γιαννάκη. Αποφεύγει και ο Μισούνοφ επάνω του. Φασούλας για τον Πρέλεβιτς. Στου 3 πόντων. Εύστοχο το σουτ του Ντάνε Πρέλεβιτς. Και 15-11. 13 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το πρώτο ήμιχρο. Γιαννάκης με τον Κόρφα. Γιαννάκης πλησιάζει, θα αφήσει τον Μισούνοφ, ο οποίος θα αποτύχει στο κάρφωμα. Γιαννάκης όμως θα κερδίσει την μπάλα. Θα ευστοχίσει παρά την πίεση του Φασούλα και 15-13. Τους 2 πόντους η διαφορά. 12 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα. Έχουμε συστάσεις του Σταύρου Δουβής, τον Μισούνο. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Κόρφα σε ρόλο playmaker. Και πάντα σκιά του ο Γιαννάκης. Πρέλεβιτς με τον Μπάρλο. Τον μαρκάρει από την αρχή του αγώνα. Θα κάνει τη δίσδυση ο Πρέλεβιτς, θα στοχίσει. Θα πάρει την μπάλα, έχει πατήσει όμως γραμμή όπως υποδεικνύει ο Αντώνης Μάνος. Και κατοχή για τον Άρη. Γιαννάκης με τον Κόρφα. Γιαννάκης θα πλησιάσει, θα αποφύγει και το Φασούλα. Και θα ισοφαρίσει 15-15, 12 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Κόρφας. Βγήκε και ο Λιπηρίδης επάνω του, Πρέλεβιτς με τον Σέλερς. Και είναι ο Λιπηρίδης επάνω του τώρα. Βλέπετε το men to men με αλλοκάλυψη που λέμε, ότι οι παίκτες του Άρη αλλάζουν στα μαρκαρίσματα των παικτών. Πρέλεβιτς, ίσως έγιναν και κάποια βήματα εκεί. Μπάρλου, το rebound από το Λιπηρίδη.
Τέλειωνε ο χρόνος, ο Μπάρλο αναγκάστηκε να σουτάρει κάπως άτσαλα. Γιαννάκης στον Γκάλι. Γκάλις με τον Μπουντούρη. Θα βρει τον Σέλερς και ο Σέλερς θα καρφώσει την μπάλα παρά την προσπάθεια του Φασούλα για κόψιμο. Ευχάριστο που βλέπουμε ωραίες φάσεις στο σημερινό παιχνίδι, ενώ έχουμε time out που ζητά ο Dragan Sakota. Επιστρέψαμε στο Αλεξάνδριο, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ο Πρέλεβης κάνει μια διείσδυση, θα πείσει στον Μπάρλο. Ο Μπάρλο θα πετύχει το καλάθι και θα πάρει το φάουλ από τον Μισούνο. 17-17, 11 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο και δικαίωμα για μία βολή στον Μπάρλο. Λέγαμε ότι γίνεται ένα πολύ όμορφο παιχνίδι σήμερα. Έχει πολλές και ωραίες φάσεις και κάτω από τα καλάθια. Στη θέση του Μπουντούρη περνάει ο Παπαχρόνης. Ο Πρέλεβιτς θα είναι αυτός που αναλάβει τώρα τον Νίκο Γκάλι. Να δούμε. Και από μένα μας λυθούν δύο απορίες. Αν ο Μπάρλο με τον Φασούλα θα έχουν την ίδια καλή απόδοση των δύο τελευταίων αγώνων και αν ο Νίκος Γκάλις θα κάνει περισσότερες προσπάθειες στο σημερινό παιχνίδι για να διευρύνει και τις προοπτικές στο σκοράρισμα του Άρη. Ο Φασούλας πήρε το rebound. Κόρφας για τον Μπάρλο. Ξανά Κόρφας. Σου τριών πόντων. Και 21-17. 10 λεπτά και 56 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Γκάλις που στα δύο τελευταία παιχνίδια έχει κάνει 15 και 18 προσπάθειες. Πολλές λίγες για έναν σκόρερ και μάλιστα επίπεδου Γκάλι. Ο Σέλερς θα στόχισε δύο φορές. Παπαχρόνης στο rebound. Και Κόρφας τώρα ξανά οργανωμένη επίθεση του ΠΑΟ. Ενώ ετοιμάζεται και ο Αγγελίτης για τον Άρη. Κόρφας πάντα με το Γιαννάκη. Το δέκτη σας ο Δίνος Αγγελίδης. Θα πάρει φάουλα από το Μισούνοφ. Δεν έχει δικαίωμα για δύο βολές ο Κόρφας. Ο Σταύρος Δουβής λέει ότι το φάουλα έγινε όταν ο Κόρφας ήταν ακόμα στο άπεδο του γηπέδου και όχι στον αέρα για να αποκτήσει δικαίωμα για δύο βολές. Και έτσι μπάλα θα παιχτεί από το πλάι. Μισούνοφ που έφτασε τα τρία φάουλ. Πρέλεβιτς. Βγήκε ο Σέλερς επάνω του. Είναι ο Γκάλις τώρα. Παπαχρόνης. Θα κόψει ο Σέλερς το σουτ. Παπαχρόνης θα κερδίσει την μπάλα όμως και θα κάνει το 23-17. 10 λεπτά πριν τελειώσει το πρώτο 20 λεπτό. Γκάλις. Ο Παπαχρόνης έχει γίνει να τον μαρκάρει. Φάουλ που υποδεικνύει ο Αντώνης Μάνος τον Παπαχρόνη. Ο οποίος ασφαλώς δεν είναι και η καλύτερη επιλογή. Το μαρκάρισμα βέβαια αυτό το είδαμε και στα προηγούμενα παιχνίδια. Σάκοτα κάτι θα σκέφτεται για να εμπιστεύεται την φρούρηση του Γκάλι στον Παπαχρόνη. Αλλά σαφώς ο Παπαχρόνης συστερεί στο μαρκάρισμα περιφερειακού παίκτη. Και ειδικά του Γκάλι. Ενώ είναι πολύ καλός να μαρκάρει παίκτες που παίζουν πολύ πιο κοντά στο καλάθι. Ο Γκάλι μετά την πρώτη βολή θα κάνει το 23-18. Και 23-19. Κόρφας. Πρέλεβιτς. Ξανά Κόρφας. Πρέλεβιτς. 3-2 φαίνεται η άμυνα ζώνης του Άρη, αλλά ο Μπάρλο με ένα τρίποντο έκανε το 26-19. 9 λεπτά και 39 δευτερόλεπτα για το πρώτο 20 λεπτό. Γκάλις. Νέος του αντίπαλος, προσωπικός αντίπαλος ο Παπαχρόνης. Και δεύτερο φάουλ του Παπαχρόνη, ο οποίος προσπάθησε ανορθόδοξα να ξεφύγει από το σκριν του Αγγελίδη. Ο Αντώνης Μάνος στο δέκτη σας και τώρα ξανά η φάση. Βλέπετε ο Παπαχρόνης που σπρώχνει τον Αγγελίδη.